Ήδη μου λείπεις. Κοντεύω να τρελαθώ. Μην ανησυχείς. Είμαι συνεχώς μαζί σου. Είσαι καλά? Ανησυχώ για σένα. Γιατί? Δεν ξέρω, αλλά πρέπει να προσέχεις. Βλέπεις. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Πρέπει να φύγω. Κάτι με τραβάει να φύγω. Όχι, περίμενε μου. Ποιος είσαι? Συγγνώμη, ξέρω να συστηθώ. Δίωμας λέγομαι. Τι δουλειά ξέρω κάνει? Ήθελα να σου προειδοποιήσω. Μπλέκεσαι σε ξένα χωράφια και θα το πληρώσεις πολύ ακριβά αυτό. Τα χωράφια τα θεωρούν εκεί πάνω. Τα χωράφια του σατανά είναι εδώ. Και αυτή τη στιγμή είσαι στον κόσμο μας. Ήρθαν τα αποτελέσματα. Για οξυγάρο. Ωραία. Πώς ήταν? Ανήκει σε έναν νεκρό. Τι εννοείς? Ο άνθρωπος που το κάπνισε έχει πεθάνει εδώ και 10 χρόνια. Ωραία. Αυτό δεν μου το είπες, δεν το άκουσες, δεν το ξέρεις, γενικά τίποτα. Έξω θα βγει ότι αυτοκτόνησε. Σοβαρά μιλάς? Πάρ' το, ξεφορτώσου. Τι λες? Πας καλά. Έχουμε κάτι πολύ περίεργο εδώ πέρα. Τι περίεργο? Κάποιος έδωσε αυτό το τσιγάρο, το έριξε εκεί πέρα για να μας παραπλανήσει. Πρέπει να τον βρούμε. Τι δεν καταλαβαίνεις? Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να κυκλοφορεί ελεύθερος αυτός που έκανε τη Λοιπόν, βλακεία. αυτό ξεφορτώσου το και θα μάθεις κάποτε, δεν πρέπει να ρωτάς το ερωτήρι σου. Είναι από πάνω. Τέλος. Και θα τον αφήσουμε να κυκλοφορεί ελεύθερος. Μπορεί να το ξανακάνει, καταλαβαίνεις. Έλα, φύγε, ξεφορτώσου το. Καλά.
από όσο νόμιζα. Αισθάνομαι πολύ καλύτερα τώρα. Κι εγώ νίκησα, δεν ήταν δύσκολο τελικά. Θα μάθω τα ρεζιλίκια σου. Νίκησα ρε ή όχι? Σκάστε! Δεν είναι η ώρα να μαλώνουμε, το καταλαβαίνετε? Πάμε να δούμε τώρα ποιος είσαι. Να στο κανονίσουμε. Καλώς. Κάτσε μωρό μου να δούμε τις μαλακίες τους. Πάμε, μωρό μου, να συνεχίσουμε αυτό που αφήσαμε στη μέση. Πάμε. Εσείς, μέχρι να γυρίσω, αν δεν έχετε τελειώσει τις διαφορές σας, θα πονέσετε. Ένα αμαντικό, τι να πάρει να μας νιώθει. Βλέπω οργή και πόνο. Σε νιώθω να Τι ξέρεις εσύ ρε μαλάκα. Έλα γάμισε τον ρε. Πάμε ρε. Άκουσε με φίλε μου, κάτσε να κουνηθεί εσένα. Κάποιο κακό θα σε βρει. Αλλά είναι κάτι που σε προστατεύει. Πάρε, φίλε. Να προσέξεις. Πάρη, Φλέρι. τι κάνεις? Πού πάτε? Πάμε για τσιγάρα και μετά θα πάμε σε κάποιο νοικολιόπλαιο. Μάρια Νικολόπουλο. Ναι, ξέρεις. Ναι, εκεί δουλεύω. Αλλά το δεν είναι στο γραφείο του. Πάμε για να τα φύγει, πάμε μετά. Πάμε. Θα μας δεχτεί μετά. Έχεις το μέσα μου. Έλα ρε, το χωρατίν. Κρύψου τα μίλια.